Έχω συνδεθεί με αυτά τα μέρη και τα έχω περπατήσει και τα έχω γνωρίζει καλά. Ή να μπεις σε αυτό, τι να σου πω. Σαν να βλέπεις να είναι όλα μαύρα μπροστά σου. Τι άκανες. Και είδε το χωριό σου. Τι άκατσε να τον βλέπεις πως καεί σιγά σιγά. Δεν δανός αλλά καλή να πεθάνας άνθρωπος. Ανατολικά. Μπες το φωτιά φεύγα ανατολικά. Μέσα τα πετάρα. Δεν χάνει ρε παιδιά. Εκεί θα ρίξει το λαφέ, εκεί. Βάλει μέρη καρέ. Προχώρησε τώρα να πάω το χωριό έξω απλώς άμα χρειαστεί πρώτος. Παράκι, όχι δεν πάει, παράκι. Πάμε. Και κάθε χρόνο γίνεται κουτιά στοιχείο κάποιος εκτέσει όλα αυτά. Αλλά ποιος το ξέρει. Κόντρα βλέπεις. Ωραία, εκεί που είμαστε. Ποιος οδηγεί? Έλα πάρ' το πίσω, πάρ' το πίσω. Πίσω μακριά από τα κάρβουνα Πίσω, στο λάστιχο. Το κατούριμα μέσα στον Επινόκιο, για να... Μην πας αμέσως. Bye. Τελείωσε. Τελείωσε.